Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαστε για ακόμη μια φορά στην εκπομπή Φωνή Σου. Είναι μια φωνή η οποία δίνει τη δυνατότητα στις δικές σας φωνές να ακούγονται. Για ακόμη μια φορά θα κάνουμε μια διαφορετική εκπομπή από τις συνηθισμένες, γιατί έχει πραγματοποιηθεί ένα συνέδριο στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ένα συνέδριο μεταξύ του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και κάποιων πανεπιστημίων της Ινδίας, το οποίο ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα στη νέα γενιά να έρθει σε διαντίδραση, όπως και στην επιστημονική κοινότητα, να έρθουν σε διαντίδραση μεταξύ Ελλάδος και Ινδίας. Το συνέδριο λοιπόν αυτό, που πραγματοποιήθηκε τις τελευταίες ημέρες, 3, 4, 5 του μήνα, στην αίθουσα της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, είχε ως αποτέλεσμα να γίνουν συμπράξεις, συνεργασίες και κάποιες ανταλλαγές απόψεων μεταξύ των πανεπιστημίων του ΑΠΙΘ, του Διεθνούς Ελληνικού Πανεπιστημίου, αλλά και κάποιων πανεπιστημίων της Ινδίας. Έχουμε λοιπόν καταφέρει και έχουμε μαζί μας τον επικεφαλή της στρατηγικής αυτής προσέγγισης από την πλευρά της Ινδίας, ο οποίος γνωρίζει λίγα ελληνικά και είναι εδώ πέρα, μας κάνει την τιμή να είναι στο στούντιό μας. Θα μιλάμε μεταξύ αγγλικών και ελληνικών. Έχουμε μαζί μας και την έγκριτη δημοσιογράφο, την Λένα Κυρόπουλος, η οποία θα μας κάνει και την μετάφραση, αλλά είναι και ένας από τους συνδημιουργούς του συγκεκριμένου φόρουμ, της συγκεκριμένης εκδήλωσης, η οποία θα μας μιλήσει και αυτή για κάποια πράγματα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Hello, it was our pleasure of having you here. It's Mr. Anil Kumar Sain from Nehru University. Είναι ο κύριος Κουμάρ Συν Ανίλ, ο οποίος είναι από το Πανεπιστήμιο Νέρου, το οποίο κιόλας μπορώ να σας πω έτσι με χαρά ότι είχα πάει και είχα βγάλει μια ομιλία πριν από 2 χρόνια. 2 years ago, I was at your university and I had a speech. I believe it was 2 years or something like that. Όπου είχαμε μιλήσει για την επιχειρηματικότητα ως λέκτορας, και θα μας μιλήσει λοιπόν ο κύριος Κουμάρ για το συγκεκριμένο συνέδριο. I would like to thank you for joining us today, and we would like to give us some information about the conference that took place at Thessaloniki in collaboration with the University of Aristotle University of Thessaloniki, the International University of Greece, and your university. Kalimera sas. Ευχαριστώ. I'm very happy, very glad to be here, and we are in touch with, some years, the academic institutions of India and academic institutions of Greece for making academic programs together, and in future we are developing even dual degree and joint degree programs. We are talking on that. Recently, our government of India and government of Greece have come together to make a new initiatives in the relationships of the 2 countries. In that order, we are organizing, we have just, from 2nd to 5th, we are organizing a conference here, which we say India and Greece, History, Society, Science and Entrepreneurship. Give me just half a minute to translate. Yeah. Παρακαλούμε, Λένα. Λοιπόν, όσον αφορά την ακαδημαϊκή διεθνοποίηση, οι χώρες μας ήδη εδώ και πάρα πολλά χρόνια ξεκινούν τον πυλώνα σημαντικών συνεργασιών. Είναι η 2η χρονιά που διοργανώνεται το συνέδριο που αφορά τις επιστήμες τόσο του επιχειρήν, τόσο της ακαδημαϊκής κοινότητας, όλες τις επιστήμες και φυσικά τη διασύνδεση με την φιλοσοφία και την ιστορική αναδρομή των χωρών μας. Ήδη πάρα πολλά οικονομικές οργανώσεις, τόσο από Ελλάδα όσο και από την Ινδία, αλληλοσυμπληρώνει μία την άλλη όλα αυτά τα χρόνια της εξερεύνησης της συνεργασίας, και από τις 2 μέχρι τις
6 του μηνός στην ουσία λαμβάνει χώρα το συγκεκριμένο συνέδριο στη Θεολογική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Please give us some information. What is your opinion for the relations among Greece and India? See, both of these countries have been in contact for many centuries, even before the Christ. We have relationships from since Alexander the Great. Even before that, we are having trade relations, business relations since the time of Bronze Age, that is the time of Minoan civilization, and when India was known as Indus Valley civilization. There was trade between two countries through the ports of northern Africa and the Persian Gulf. We have the archaeological evidences which shows that the goods and services were being exchanged between these two parts of the world. You can translate it. Στην ουσία υπήρχαν ήδη μέσω επιστημονικών ευρημάτων από αρχαιολογικά κείμενα ήδη εμπεριστατωμένα σχέσεις στον εμπορικό τομέα, στην επαγγελματική συνδιαλλαγή μεταξύ Ελλάδος και Ινδίας, Ινδίας και Ελλάδος, και στην ουσία δείχνει ότι οι λαοί μας συμπορεύονται μέσα από τους πυλώνες του χρόνου και φτάνουμε στο σήμερα. Δεν είναι δηλαδή τυχαία η διασύνδεση, ξεκινάει από τα αρχαία χρόνια. Και ιδιαίτερα έχει κάνει ιδιαίτερη μνήα στον κρητικό πολιτισμό. Στο μινωικό πολιτισμό. Στο μινωικό συγκεκριμένα. Και μάλιστα πριν από το Μεγάλο Αλέξανδρο, από όσο γνωρίζουμε εμείς περισσότεροι, είναι από την Χάλκινη εποχή. Yeah, and then when the Greco-Roman Empire was established, especially when Alexander the Great, visited the boundaries of India after he took over the Persian Empire, these relationships become more closer because when Alexander never stayed in India, he just touched the boundaries and come back, and then Seleucid Empire was there. The Seleucus established that empire just after the departure of the Alexander of the Great, and he had a marital relationship with the Indian king, and there was a marriage relationship between India and Greece. So we are relatives actually from past centuries. Justin has written about this relationship, that one princess from the Greek side came to the family, royal family of India, and some marital gifts were also exchanged. This is a very interesting story, historical story. So please give us half minute to translate. Yeah. Στην ουσία, όσον αφορά την ιστορική αναδρομή, οι λαοί μας συναντιούνται μέσα από τους αιώνες, ιδιαίτερα και την περίοδο που ο Μέγας Αλέξανδρος, παρόλο που δεν διέμενε στην Ινδία, αλλά στην ουσία υπήρξε μια πικιοκράτηση. Υπάρχουν πάρα πολύ στενοί δεσμοί. Είχαμε επίσης την παρουσία ενός πρίγκιπα από την Ελλάδα που ήλθε στην Ινδία. Είχαμε ανταλλαγή εθιμοτυπικού πλαισίου, που υπήρχαν διάφορα δώρα που έχουν ανταλλάξει, αλλά στην ουσία αυτό που θέλει να πει ο καθηγητής Ανίλ είναι ότι πάντα είχαμε στενούς δεσμούς και με τις δύο χώρες μέσα από την ιστορική μας αναδρομή. And then we know that there was Greek kings ruling the northwest part of the India for a long time, like almost 2 centuries they were there, and we are for sure that more than 22 Greek kings were ruling. 22 Greek kings. Yes. Greek kings. Μας αναφέρει ότι επί 2 αιώνες, just to translate because it's really important, I didn't know. Αυτό που μας αναφέρει ο κύριος Ανίλ Κουμάρ είναι ότι πάνω από 20 βασιλιάδες της Ινδίας διαχρονικά ήταν ελληνικής καταγωγής, και μάλιστα μας ανέφερε ότι περισσότερο από 2 αιώνες την ηγεσία της Ινδίας την είχαν Έλληνες βασιλείς. Like there are some famous names like Demetrius, Menander,
and these were most of the famous amongst these kings. And we know of the conversation between the King Menander with the Indian Buddhistic saint, Mr. And a very important book, Milind Payo, The Question of Milind or the Menander. What is the name of the book? Milind Payo, The Question of the Menander. If we translate it into the How could we say it in Greek? This is Milind Payo. Είναι ένα βιβλίο που λέγεται Milind Payo, το οποίο ουσιαστικά αναφέρει για μεγάλους βασιλείς όπως ο Δημήτριος ή ο Μένανδρος, οι οποίοι βασίλευαν στην Ινδία. The questions of Menander. That is, we can translate in English like that. So we have a long relationship. We hosted the ambassadors or the commissioners from the Greek kings into the main main heartland India, and one of the famous name is Megasthenes. Megasthenes gave the book Indica, and he wrote extensively about India. So we have a long history of relationship. When in the medieval times, when there was Islamic expansion in the time. Before we go there, just to translate, because we really need to keep the attention of people. Αυτό που είπε είναι ότι υπήρχε ένα βιβλίο, πώς το ονόμασε? Indica. Για βοήθησά μας λίγο, Έλενα. Do you like maybe to mention again professionally Megasthenes. No, about Indica. It was actually a description about Megasthenes, everything that he has experienced in India. Yes, okay. That's true. Λοιπόν, οπότε ήταν ο Μεγασθένης, ο οποίος είχε γράψει ένα βιβλίο το οποίο λέγεται Indica, το οποίο έχει την περιγραφή όλων των εμπειριών που συνέλεξε το διάστημα που έζησε στην Ινδία. Και μάλιστα και την επιρροή που είχε ο ελληνικός πολιτισμός στον Ινδικό πολιτισμό. And my opinion is this, that when Britishers came to India, they were actually highly impressed by the classical texts which were discovered during the Renaissance in 15th and 16th century Europe. Όταν τον 15ο-16ο αιώνα οι Άγγλοι πήγανε στην Ινδία, είχαν μείνει έκπληκτοι από το γεγονός ότι είχαν βρει πολλά κλασικά ευρήματα της κλασικής εποχής, κάποια κείμενα. Της αρχαίας ελληνικής γραμματείας στην ουσία. So they were having a certain image of India when they came to India through the classical texts, authors like Scylax, like Tatius, Hecataeus, Nearchos, Aristobulus, and Onesicritus. They were quoted by Herodotus. Herodotus has given stories about India, and afterwards also. Also, Herodotus wrote stories about India? Yes, he quoted the predecessors like Scylax, like Tatius of the Nidia, Scylax of the Carianda. These were the places in classical Greece from where these great authors were coming. So they were writing about India, and Herodotus has, quoted them in his book. He has given opinion. He has himself learned about India through the travelers at that time. So, ακόμα και ο Ηρόδοτος δηλαδή μας αναφέρει ότι είχε αναφερθεί στην Ινδία μέσω κάποιων ταξιδιωτών, εμπόρων, επαγγελματιών, οι οποίοι είχαν ταξιδέψει στην Ινδία και είχαν επιστρέψει στην Ελλάδα. Οπότε γινόταν και μια εκτενής αναφορά από την πλευρά του Ηρόδοτου. So India and Greece has a long relationship. In the medieval period, we didn't actually have those relations because the Greek Empire died much earlier, and India was also under the foreign occupation for a long time, just like Greece was under occupation of the Ottomans. So we suffered a long history of occupation for centuries, and then when India became independent, now is the time when in present geopolitics, I see India and Greece as major players, because in today's world, when there are economic powers, superpowers like America, like Russia, like China, the civilizational states like India and Greece has to play a very significant role in order to continue with those value systems
which are important to, to strong humanity, to empower. Give me just a half a minute to translate, Elena, αν μπορείς. Στην ουσία, η επίρρωση των γεωστρατηγικών θέσεων που έχει τόσο η Ινδία και τόσο η Ελλάδα παίζουν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στις εξελίξεις. Ιδιαίτερα οι χώρες μας, παρόλο που έχουν ένα πιο ουδέτερο πρόσημο, ωστόσο κατέχουν μια πάρα πολύ σημαντική θέση στις γεωστρατηγικές αποφάσεις. Βλέπουμε ότι έχουμε τους γίγαντες, τους οικονομικούς γίγαντες από τις εύρωστες χώρες, όπως είναι η Αμερική, όπως είναι πλέον και η Ινδία, αλλά οι χώρες μας έχουν μια πάρα πολύ σημαντική θέση στη γεωστρατηγική σκακέρα. Και παρόλο που είχαν την invasion, την κατάληψη, ναι, ουσιαστικά αναφέρθηκε στο γεγονός ότι παρόλο που η Ελλάδα ήταν υπό Οθωμανική κυριαρχία και η Ινδία υπό Αγγλική κυριαρχία, παρόλα αυτά οι σχέσεις μας εκ του παρελθόντος ήταν ιδανικές, και τώρα που και η Ελλάδα είναι απελευθερωμένο έθνος και η Ινδία θεωρεί, που είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι και πολύ κοντά, να το θέσουμε αυτό, στην κυβέρνηση της Ινδίας, θεωρεί ότι οι σχέσεις μεταξύ Ελλάδος και Ινδίας θα παίξουν καθοριστικό παράγοντα στις γεωπολιτικές εξελίξεις και μέσω μιας σχέσης Ελλάδος-Ινδίας μπορούν και οι δύο οι χώρες να υποφεληθούν. Εισβολή, τώρα τη θυμήθηκα τη λέξη. Στην ουσία διεκόπησαν οι σχέσεις μας λόγω της εισβολής, τόσο της δικής μας πλευράς, ιστορικά, από όσο την και Οθωμανική Αυτοκρατορία και από την εισβολή που είχαν και την κυριαρχία που είχαν οι Άγγλοι στην Ινδία. Please proceed. Yeah. So in present world, we both are important. India and Greece are important because we are the civilizational state. Two of the most ancient civilizations which are still continuing are India and Greece, besides our Asian neighbor China. So these three are important civilizations nowadays. But India and Greece, India and Greece are important in that sense that we have certain continuity in our languages, in our culture, in our view towards life. Thank you for saying that. Yeah, we are very hospitable person. We meet others with open heart, open hands, and with great hospitality we show to the whole world. And we are not aggressors. We were never aggressors as such. Exactly. In the present world, we value the freedom. We value the democracy, as both of us. One is the place of origin of the concept of democratia. Other is the place of the practice of that idea. Give me just half a minute to translate until now. Ανέφερε ότι η Ελλάδα και η Ινδία είναι αρχαίοι πολιτισμοί, οι οποίοι είναι οι πολιτισμοί οι οποίοι έχουν επιβιώσει με μια συνέχεια, με μια ιστορική συνέχεια, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που το ακούω. Και η αλήθεια είναι ότι πρέπει να το αναλογιστούμε, ότι είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, είναι απόγονοι των αρχαίων Ινδών, διατηρούμε τη γλώσσα, διατηρούμε τα ιδανικά, τη δημοκρατία. Μετά είναι η Κίνα, η οποία και αυτή έχει μια σπουδαία ιστορία, η οποία έχει μια διατηρησιμότητα στις χιλιετίες, όχι μόνο στους αιώνες. Ανέφερα και εγώ ότι και η Αίγυπτος έχει μια μακρά ιστορία, οπότε είμαστε πολιτισμοί, απλά η Αίγυπτος έχει μεταβληθεί η γλώσσα, η γραφή, ενώ στην Ελλάδα και στην Ινδία αυτά έχουν διατηρηθεί. Και μάλιστα και εμείς και οι Ινδοί, αν δεν κάνω λάθος Λένα, και εμείς και οι Ινδοί είμαστε λαοί οι οποίοι δεν είμαστε ειρηνοποιοί, ποτέ δεν κινηθήκαμε απειλητικά και επιθετικά σε κανέναν λαό, πάντοτε δεχόμαστε εισβολές και δεν κάνουμε εισβολές. Και ως οι κύριοι σημαντικοί πολιτισμοί, δηλαδή ο ελληνικός, ο ινδικός και ο κινέζικος, είμαστε οι πρεσβευτές της ειρήνης. Κατά βάση αυτό θέτει...
So as we practice common ideas for humanity, common ideas for our people, we are natural allies. We shall be together in academics, in business, and in geopolitics. And I am very happy that recently, in last some years, because of efforts of academicians and politicians and bureaucrats and technocrats, we are developing our relations strongly. Now India and Greece both are strategic partners, and we have recently, our militaries have contacted with each other, and they are doing common practices, common exercises, military exercises. And in today's world, when world is clearly again, we are seeing that there are a lot of stress in certain parts of the world because of lack of democratic value systems, because of religious fanaticism in certain areas. Those countries which are with a civilizational past actually can again stress upon those value systems which give peace to the world. And India and Greece both can, because of their civilizational past, because of their core value systems, because of their belief in these value systems, or because of the opinion of them for the importance of give us half a minute to translate. Στην ουσία αναφέρει ότι το σύστημα αξιών των λαών μας έχει ως πρόσημο του την ειρήνη. Αυτό που ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι μέσα από όλη την κοινή προσπάθεια των χρόνων σε ακαδημαϊκό επίπεδο, στο επίπεδο του επιχειρήν, και μέσα από τα επιμελητήρια λοιπόν, μέσα από την ιδιωτική πρωτοβουλία επίσης, έχουμε καταφέρει να υπάρχει μία σύμπλευση και μία σύμπραξη. Άρα, στην ουσία, ο στόχος είναι η ειρήνη, γιατί τόσο η συμπεριφορά και η νοοτροπία των λαών μας τείνουν προς αυτή την κατεύθυνση. Βλέπουμε ότι σε πάρα πολλές περιοχές του κόσμου υπάρχουν αναταράξεις και με θρησκευτικό πρόσημο, αλλά στοχεύουμε ως ιδιοσυγκρασία, ως λαοί, την ειρήνη, τη συμπόρευση και φυσικά την εξέλιξη των πραγμάτων. Άρα και τεχνολογικά και ακαδημαϊκά και μέσα από τον πυλώνα της επιχειρηματικότητας, όλη αυτή και η διαγενειακή αλληλεγγύη θα μας φέρει ακόμα πιο κοντά. Δηλαδή, δουλεύουμε προς αυτήν την κατεύθυνση. So, with this, I am here representing the Greek chair, which was established by the agreement between my university, Jawaharlal Nehru University, and the Hellenic Republic of Greece back in 1998-99. And since then, this chair is, working to bring both the cultures and civilization and academicians of both the countries together. And we have recently, developed relationships with many universities, which is the present conference is the result of those continuous dialogues between these universities, National and Kapodistria University of Athens, Aristotle University of Thessaloniki, International Hellenic University of Thessaloniki, University of West Attica of Athens, Ionian University, and my university, Jawaharlal Nehru University. We all are coming together for academic exchanges, faculty exchanges, students' projects, students' mobility, in order to make the possibilities for coming together of the people of India and Greece. So to exchange actually everything that has... Αν μπορείς, Λένα, ναι, να βοηθήσεις. Λοιπόν, η σημαντικότητα του συνεδρίου έγκυται στην διεθνή συνεργασία. Δεν είναι λοιπόν μόνο το Αριστοτέλειο που συμμετέχει, είναι το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, είναι το Καποδιστριακό, είναι το Διεθνές. Έχουμε επίσης το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, όπου βλέπουμε ότι ο κοινός στόχος εδώ είναι ως επικεφαλής ελληνικής έδρας στο Χάβαραχαλ University Νέχρου, που έχει την έδρα του στο Νέο Δελχή. Αυτή τη στιγμή γίνεται και μια μεγάλη προσπάθεια εξωστρέφειας της ελληνικής γλώσσας, ώστε οι Ινδοί φοιτητές να μάθουν την ελληνική γλώσσα, να έρθουν στην Ελλάδα και σε επίπεδο μεταπτυχιακών σπουδών να μπορέσουν να εμπλουτίσουν μέσα λοιπόν από το πρίσμα του πολιτισμού όλη αυτή, αν θέλεις, βοήθησε με λίγο,
την εμπειρία και τη διαντίδραση μεταξύ των πανεπιστημίων. Και τη διάδραση στην ουσία. Όπως και την ανταλλαγή πληροφοριών, την κινητικότητα, όπως ανέφερε, mobility. Έτσι, την ακαδημαϊκή κινητικότητα σε επίπεδο ανταλλαγής φοιτητών και εμπειριών. Και κοινή έρευνα και ανάπτυξη. And I have established an Indo-Hellenic Research Center also. Indo-Hellenic Research Center. Το Ελληνοϊνδικό Κέντρο Πολιτισμού και Έρευνας. Το οποίο το έχει... This is in New Delhi, and it will be helping the Greek students and Greek people of importance or whosoever is interested in knowing India better to facilitate them in India. So if they come to India, this is academic as well as a facilitation center of cultural, cultural contacts. So we are taking many steps to bring two countries together. And for future, what I see that in Europe, Greece can play a very important role in geopolitics through certain understandings in geopolitics, like we are talking about, or already have been established this instrument of IMEC, that is India Middle East Corridor, India Greece Middle East Corridor. So what is IMEC? IMEC. Ας μας αναφέρει λίγο η Λένα αρχικά το τι έχουμε πει μέχρι εδώ. Στην ουσία όλη αυτή η προσπάθεια βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική για την ανάπτυξη των σχέσεων και των δύο χωρών, όχι μόνο στη μεταξύ τους αλληλεπίδραση, αλλά βλέπει ότι θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο και στην γεωστρατηγική ανάπτυξη της Ευρώπης. Υπάρχει λοιπόν η δημιουργία του IMED, όπου συμμετέχει η Ελλάδα, η Ινδία και ο Μεσογειακός άξονας, όπου στην ουσία θα γίνονται κάποια φόρα ανταλλαγής απόψεων, τοποθετήσεων, που θα βοηθήσουν ακόμα περισσότερο τις ξεκάθαρες τοποθετήσεις γεωστρατηγικά και για τις δύο χώρες. IMEC is an alternative to the old, routes, etc., which are being continuously disturbed by the disturbance in Middle East, like the trouble in Syria, in trouble between Russia and Ukraine. So these new routes of, for ship voyages have been important. So Greece has become a door to Europe. For certain Asian and Southeast Asian, business groups and... Το IMEC... Είναι το IMEC στην ουσία, είναι διάλογοι, μεσογειακοί διάλογοι που φέρνουν την ισορροπία σε περιοχές όπου υπάρχουν, ας το πούμε, γεωπολιτικές διαταράξεις. Βασικά είναι η εναλλακτική οδός αυτό, δηλαδή alternative road. Μέσω στην ουσία του διαλόγου που είναι εντελώς στοχευμένος, ώστε να τοποθετηθούν οι φωνές των κρατών, οι οποίοι εμπλέκονται τόσο γεωστρατηγικά, αλλά όσο και γεωπολιτικά, σε μια προσπάθεια να πλητανεύσει η λογική, ώστε να πάυσουν και όλες αυτές οι δύσκολες καταστάσεις που βιώνουμε σήμερα. Και ανέφερε το παράδειγμα της Συρίας και όλο αυτό που διεξάγεται τις μέρες που ζούμε. So this is my opinion about India and Greece, and I'm open to be asked more questions. I have a question. Despite the fact that we have exchanged a lot in culture and entrepreneur, what is going to happen with technology? Because India is globally famous about the technology, IT development. And yes. You can bring a lot of knowledge to us. Before you answer, αυτό που ρώτησε η Λένα είναι ποια πιστεύει ο κύριος Κουμάρ ότι θα ήταν η τεχνολογική διαντίδραση μεταξύ της Ελλάδας και της Ινδίας, καθώς η Ινδία φαίνεται να είναι μια χώρα η οποία είναι καινοτόμα σε νέες τεχνολογίες. Όμως θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα απαντήσει ακριβώς μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Σας ευχαριστούμε πολύ.
Επιστρέφουμε λοιπόν μετά από το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα στην εκπομπή Φωνή Σου. Εγώ είμαι ο Βασίλης ο Ρόκος. Η εκπομπή μας είναι μια εκπομπή που δίνει φωνή και κυρίως στους συμπολίτες μας για να εκφράσουν τα προβλήματα και τις απόψεις που έχουν, όπως και τους προβληματισμούς. Βέβαια, για ακόμη μια φορά καινοτομούμε με το να έχουμε ως προσκεκλημένο τον κύριο Κουμάρ, ο οποίος είναι και εκπρόσωπος από το Νέρου Πανεπιστήμιο για μια εκδήλωση, για ένα συνέδριο που πραγματοποιήθηκε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, όπου είναι ένα συνέδριο μεταξύ πανεπιστημίων για τη διαντίδραση μεταξύ των λαών. Ήδη ο κύριος Ανίλ Κουμάρ μας έχει πει κάποια ιστορικά γεγονότα που προσωπικά, παρόλο που λατρεύω την ιστορία, μπορώ να σας πω, και σαν πολιτικός επιστήμονας. Ταυτόχρονα είμαι και αντιπρόεδρος στο Ελληνικό Επιμελητήριο. Δεν ήξερα ότι είχαμε τόσο μεγάλη συσχέτιση μεταξύ μας οι λαοί. Δηλαδή μας έχει αναφέρει μέχρι στιγμής ότι ακόμα και από την εποχή του Χαλκού, πριν το Μέγα Αλέξανδρο, ο μιναϊκός και ο μικηνιακός πολιτισμός είχαν διαντίδραση με τον Ινδικό πολιτισμό. Μην ξεχνάμε ότι ο Ινδικός πολιτισμός και ο ελληνικός πολιτισμός, όπως και ο Κινέζικος, μπορούμε να το θέσουμε γιατί πρέπει να είμαστε, να τα λέμε τα πράγματα ακριβώς όπως είναι, και δίκαιοι. Είναι οι μόνοι πολιτισμοί οι οποίοι έχουν όλη αυτή τη διατηρησιμότητα. Δηλαδή, συνεχίζουμε και έχουμε τη γλώσσα μας, συνεχίζουμε και έχουμε τα ήθη, τα έθιμα, και μάλιστα είμαστε πολύ κοντά σε επίπεδο αντίληψης των πραγμάτων σαν λαοί. Και η Ελλάδα και η Ινδία είχαν βιώσει μια μακροχρόνια κατοχή, όπως είχαμε εμείς από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, οι Ινδοί από την Αγγλία. Μην ξεχνάμε ότι οι Άγγλοι, όπως μας ανέφερε ο κύριος Ανίλ Κουμάρ, οι Άγγλοι όταν είχαν επέμβει, όταν είχαν κάνει την κατοχή και την κατάληψη της Ινδίας, είχαν βρει πάρα πολλά κλασικά κείμενα της κλασικής εποχής, της ελληνικής κλασικής εποχής, και μάλιστα μας ανέφερε ότι πάνω από 20 βασιλιάδες της Ινδίας ήταν Έλληνες. Πάνω από 2 αιώνες η Ινδία μπορεί να μην είχε κατοχή ελληνική, αλλά είχε ελληνική ηγεσία. Αυτό που συζητήσαμε λοιπόν μέχρι στιγμής είναι ότι υπάρχει το συγκεκριμένο συνέδριο μεταξύ των πανεπιστημίων, υπάρχει μια ανοιχτή πύλη διαντίδραση μεταξύ των λαών. Ο κύριος Ανίλ Κουμάρ πιστεύει πάρα πολύ στην σύνδεση του ελληνικού λαού με τον Ινδικό, μια συνεργασία, μια συνέργεια σε επίπεδο ακαδημαϊκό, πολιτικό, πολιτισμικό και οικονομικό και εμπορικό, γιατί θεωρούν ότι μια γεωστρατηγική και εκφράζει, πιστέψτε με, και το γνωρίζω αυτό προσωπικά και μπορώ να σας το θέσω, εκφράζει και τη θέληση της κυβέρνησης της Ινδίας να υπάρξει μια διάνοιξη εμπορικών δεσμών μεταξύ Ινδίας και Ελλάδας, και μάλιστα η Ελλάδα να έχει έναν καταιγιστικό και πρωταγωνιστικό ρόλο στην εξέλιξη αυτή. Και θα ήθελα να σας πω σε αυτό το σημείο ότι και εγώ είμαι αντιπρόεδρος στο Ελληνικό Επιμελητήριο, το οποίο είναι εμπορίου και οικονομίας, και αυτό που θα ήθελα να σας πω κιόλας είναι ότι είναι τιμή μας σαν χώρα να είμαστε να έχουμε το μοναδικό επιμελητήριο σχέσεις μεταξύ Ινδίας και Ευρώπης, το οποίο είναι αναγνωρισμένο με προεδρικό διάταγμα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουν δημιουργηθεί κάποια επιμελητήρια σε ιδιωτικό επίπεδο από τη Γερμανία, από τη Γαλλία, από την Ιταλία, από την Αυστρία, αλλά το μοναδικό επιμελητήριο το οποίο η Ινδία έχει αυτή τη στιγμή αναγνωρίσει θεσμικά είναι αυτό της Ελλάδος. Άρα η Ελλάδα εκπροσωπεί όλη την Ευρώπη σε επίπεδο οικονομικό και εμπορικό. Excuse me for the whole. I was just mentioning what happened until now, and I was saying that it's our honor to have the only chamber of commerce and finance that is recognized by your president of India for whole Europe, that is located in Greece.
Okay. That meaning that there are some other chambers, like in Germany or in Italy, that they still exist, like German, Indian Chamber of Greece and Commerce, but they are not recognized officially by the government of India. Mm-hmm. And the only chamber that is recognized in whole Europe until now is the Greek one. Okay, great. It's a great news. Actually, we have very similar, like in the field of agriculture, we have similar products, and with the help of each other, we can enhance business prospects for both the countries. India is nowadays, growing almost every crop because India is diverse. India has all the weathers, winter, summer, rainy, monsoon, everything. So we grow all type of grains and fruits and vegetables and flowers and everything. And Greece is also, good for certain products, like you produce olive and you make some of the finest wines. And so if we come together and if we can, enhance the capabilities of both the industrial houses in India and Greece with technology available, with the products available, we can diversify our product lines with coming together in joint ventures or in, making subsidiary companies in those products which can be accepted by the consumers or the customers of both the countries. Our dependence of only one or two countries is not good for anybody's economy. That's correct. Monopolies are. But the thing is that diversity and more players in the field on a level field gives opportunities to the customers and the people to choose better. Give us half minute to translate. Στην ουσία όλη η αξιοποίηση ακόμα και στο εμπορικό, αν θέλετε, γίγνεσθε, έγκυται στο ότι πρέπει να επικεντρωθούμε στις δυνάμεις που έχει τόσο η Ινδία ως παραγωγός χώρα κάποιων προϊόντων, από την άλλη η Ελλάδα ως παραγωγός χώρα κάποιων άλλων προϊόντων, όπως είναι το ελαιόλαδο, όπως είναι φυσικά το κρασί. Επομένως, όσο πιο πολύ συγκλίνουν οι δύο πολιτισμοί, τόσο πιο καλά θα είναι τα αναγνωριστικά χαρακτηριστικά στο τι μπορούν να κάνουν στο μέλλον. Θα μπορούσαν να υπάρχουν πολύ περισσότεροι εκλεγευμένα παίκτες στο τραπέζι, ώστε να υπάρχει και μια ποικιλία για το καταναλωτικό κοινό στο να επιλέξει. Όπως και εξωστρέφεια των ελληνικών προϊόντων προς την Ινδία, η οποία μάλιστα κάνει πάρα πολλά ανοίγματα, προσπαθεί, δηλαδή είναι η πρώτη φορά που βλέπω μια χώρα να προσπαθεί να ανοίξει τις πύλες όχι μόνο στο να εξάγει, αλλά και να εισάγει προϊόντα από μια χώρα την οποία τη θεωρεί σύμμαχο, γιατί θεωρούν ότι η Ινδία είναι σύμμαχος της Ελλάδος. Οπότε είναι πρώτη φορά που βλέπουμε και μια χώρα η οποία δεν κοιτάει μόνο να υποφεληθεί και να επικαρποθεί από μια συνεργασία, αλλά κοιτάει και το πώς θα μπορούσαν οι Έλληνες παραγωγοί, τα ελληνικά προϊόντα, να εξαχθούν στην Ινδία, η οποία είναι μια τεράστια αγορά. Which is your population? It's 2 billion? Yes, it's 2 billion. It's a huge population. Είναι περίπου 1,5 με 2 δισεκατομμύρια πληθυσμός. Έχουν ξεπεράσει την Κίνα και κάτι που παραλείψαμε να πούμε είναι ότι το Ελληνοϊνδικό Κέντρο Πολιτισμού και Έρευνας, όπου είναι επικεφαλής ο κύριος Σάνιλ Κουμάρ Σάιν, αυτή τη στιγμή δίνει τη δυνατότητα και στους Έλληνες φοιτητές ή σε κάποιον ο οποίος θέλει να μάθει τι εστί η Ινδία, να πάει λοιπόν να έχει την εμπειρία της βιωματικής επαφής και είναι ανοιχτός επίσης σε πάρα πολλές προτάσεις συνεργασίας. And at this time, I will tell you that this interview, we will have it as recorded one, and I will give it to you in order to show it at your country to whomever you want, and to your students. They would be satisfied. Okay. I believe. Yes, of course. When we are talking about the economic collaboration between our two countries, it comes to my mind that there are indicators of shortage of labor in Greece
particularly in the agriculture sector, in industrial sector, in construction business, etc. So I will undermark here that India is a huge population. India is ready, skilled, young population, and we can certainly help in unskilled, semi-skilled, or skilled labor. We can provide people, skilled people, trained people, actually. and workforce for Greece industry. We are open for that, and if this migration and mobility agreement, which is being discussed between two countries, is signed for both the countries, then it will be easier for Indian people, Indian workers, or Indian workforce to come together and contribute to the growth of the economy of Greece. Because wherever Indians have gone, they have contributed very highly and very productively to those countries. If you see USA, if you see Canada, if you see Australia, you will find very highly productive and constructive Indian workforce. So I appeal to you, to the Greek business owners, that they can get benefited from the huge and efficient and skilled Indian workforce if they invite them for work here. Στην ουσία θέτει ένα πολύ σημαντικό ζήτημα της εξάλειψης εργατικών χεριών που αντιμετωπίζουμε πανευρωπαϊκά, για να μην πω παγκόσμια. Η Ινδία είναι ένα φυτόριο εργατικών χεριών τόσο από ανειδίκευτο εργατικό δυναμικό όσο και από εξειδικευμένο. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε τα παραδείγματα του Καναδά, της Αμερικής και της Ευρώπης, οι οποίοι στην ουσία είναι στερεοβάτες των οικονομιών αυτών, γιατί όσον αφορά την ηλικιακή κλίμακα πρόκειται για νέο κόσμο, ο οποίος έρχεται για κάποια χρόνια νομότυπα, να το θέσουμε αυτό ακριβώς, νόμιμα, στη χώρα έρχεται, εργάζεται και στην ουσία δίνει και ένα πλεονέκτημα και στην Ινδία όταν γυρίσει πίσω, όλο αυτό το κεφάλαιο να αξιοποιηθεί και για το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Επομένως, νομίζω ότι πρέπει να αξιοποιήσουμε και την δυναμική των χωρών μας και σε έμψυχο ανθρώπινο κεφάλαιο. Yes. So, I am very grateful, thankful to you for inviting me, for having my opinion on the relationship of India and Greece. I wish very best to the Hellenic Republic of Greece and its people to have strong relationships with us in future in India. And I am sure that coming together, these two old allies, since the time of Alexander the Great, we will prosper us together. Thank you. Μας αναφέρει we thank you. Τον ευχαριστούμε που ήρθε και δήλωσε την συμμετοχή του στην εκπομπή μας. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο το γεγονός ότι έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος προσπαθεί πάρα πολύ να γίνει συνένωση μεταξύ του ελληνικού και του ινδικού πολιτισμού. Πιστεύει πάρα πολύ στην Ελλάδα και μπορώ να σας πω ότι και πέρυσι είχαμε βρεθεί και πρόπερσι είχαμε βρεθεί σε προσωπικό επίπεδο. Talking about our meetings and our relations that we developed. Πρώτη φορά είχαμε γνωριστεί στο Πανεπιστήμιο του Νέρου, όπου, όπως είπα και στην αρχή της εκπομπής μας, ήμουνα και σαν λέκτορας, ομιλητής για την επιχειρηματικότητα, για το όραμα της επιχειρηματικότητας και πώς θα μπορούσαν να αναπτυχθούν η νέα γενιά σε νέες επιχειρηματικές ιδέες. Και μάλιστα ήταν πάρα πολύ εξαιρετικό το κοινό, θέλω να σας πω, που συμμετείχε, έδειχνε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχω κρατήσει κάποιες διαβεβαίωσεις με κάποιους από τους φοιτητές εκεί πέρα, οι οποίοι μέσα σε 2 χρόνια έχουν μεγαλουργήσει επαγγελματικά και επιχειρηματικά. Πέρυσι είχαμε βρεθεί εδώ στη Θεσσαλονίκη, που ήταν οι πρώτες του επαφές, όπου προσπαθούσε να φέρει την διαντίδραση μεταξύ των πανεπιστημίων των ελληνικών και των ινδικών. Είναι ένας αρρωγός του ελληνισμού, θα έλεγα. I said that you are a person, I discussed about our relations, how it started,
and that you are a person that really loves Greece. Yes. And you really want the development of our country. Καμιά φορά θα έλεγα ότι είναι πιο πολύ πατριώτης από πολλούς από εμάς, καθώς το να είναι κάποιος πατριώτης και να αγαπάει την Ελλάδα δεν είναι μόνο να σηκώνει το λάβαρο, αλλά είναι να κάνει πράξεις και να ασκεί δράση. Και αυτός ο άνθρωπος που έχουμε εδώ πέρα δίπλα μας έχει αφιερώσει όλη του την επιστημονική γνώση, όλες τις επαφές για να βοηθήσει τη χώρα μας να αναπτυχθεί οικονομικά, πολιτισμικά, κοινωνικά, διπλωματικά. Και μάλιστα, και θέλω να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ και στη Λένα, στην Λένα Κυρόπουλος, η οποία είναι δημοσιογράφος, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εκτός από δημοσιογράφος έχει και μια μεγάλη επιχειρηματική δραστηριότητα. Και η Λένα μάλιστα τώρα τρέχει ένα project εδώ στην Ελλάδα, το οποίο αφορά τους δελφικούς αγώνες. Αν μπορείς να μας κάνεις μια γρήγορη αναφορά πριν... Σίγουρα. Θα πούμε δύο πράγματα όμως. Καταρχήν δεν φροντίζει για την εξωστρέφεια μόνο της Ελλάδος και στη διασύνδεση Ινδίας, αλλά και της Κύπρου. Ήδη σε διασυνδύσει με τον Αρχάγγελο Μιχαήλ Στέγη, που είναι μια δομή στην Κύπρο, στη Λευκοσία. Έχουμε έρθει σε επικοινωνία για να γίνει και μια ανταλλαγή προγράμματος σε επίπεδο όχι μόνο πολιτιστικό αλλά και επιχειρήν. Ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Και να πούμε ότι η αναβίωση των δελφικών αγώνων είναι γεγονός. Μάλιστα πριν από 3 μέρες ήμασταν με τον κύριο Ανήλ στους Δελφούς. Εκεί μας υποδέχτηκε ο Δήμαρχος Δελφών, ο κύριος Παναγιώτης Ταγκάλης. Επομένως, μέσα στα επόμενα 2 χρόνια θα δούμε μεγάλη εξέλιξη και κινητικότητα για την αναβίωση του δελφικού ιδεώδους στην Ελλάδα, στη χώρα λοιπόν που γέννησε τους αγώνες. Για το οποίο θα κάνουμε και μια ξεχωριστή εκπομπή, και αν θα ήθελε και ο Δήμαρχος των Δελφών να συμμετέχει σε αυτήν, γιατί ουσιαστικά οι δελφικοί αγώνες είναι κάτι το οποίο έρχεται από την αρχαία ελληνική ιστορία, όπως και οι Ολυμπιακοί αγώνες. Βέβαια στους αιώνες έχει χαθεί και είναι η πρώτη φορά όπου ξανασυζητιέται σε παγκόσμιο επίπεδο η αναβίωσή τους, και η εκκίνηση των διαδικασιών δεν προέρχεται από την Ελλάδα, αλλά από την ίδια την Ινδία. Ναι, να πούμε σε αυτό το σημείο ότι μεταβήκαμε πέρσι με τον πρόεδρο της Οικουμενικής Δελφικής Ένωσης, καλεσμένοι από την Υφυπουργό Πολιτισμού και Διεθνών Σχέσεων της Ινδίας. Εκεί έγινε ένα φεστιβάλ όπου οι μοντέρνοι πίθοι αγώνες διοργάνωσαν και ο κύριος Μπιζέντερ Γκοέλ. Αυτό που βλέπουμε είναι η ανάγκη της ίδιας της κοινωνίας για συμμετοχική δράση σε πολύ ωραία πράγματα που πρεσβεύει λοιπόν ο αθλητικός πολιτισμός, και όχι μόνο, γιατί οι πίθοι αγώνες αναφέρονται κατά βάση στην τέχνη. Μπράβο. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι πλέον η Ελλάδα ναι, παίρνει τη σκητάλη που δικαιωματικά της ανήκει και θα τοποθετήσει λοιπόν τους πίθιους αγώνες στην ιστορική τους θέση. Και η αφετηρία φυσικά είναι η Δελφή, ο ομφαλός της γης. Thank you very much for coming. We discussed also about the Delphic organization games. Yes. I really would like to thank you for coming. We really hope to have you soon with greater news. Thank you. For the relationships. And also, please, before we finish this TV show, if you would give us some clues about the maritime conference that is happening in India. Okay. Yes, India and Greece has a long history, as I told you earlier also, of the connections through ships. And you will be happy to know that the famous monsoon winds of India were discovered by a Greek. The famous? Monsoon wind, the winds which blows and bring rain to India. Okay. And Indian economy is based on the rain, monsoon season, we say monsoon. And είναι οι μουσώνες. Yes, yes. Αέρας, μουσώνες. Ναι. Yes. And the writer of the book, Periplus of the Erythraean Sea, was perhaps a Greek person. So we owe a lot culturally to Greece. And on the basis of the maritime connections to the worldwide, our Prime Minister has taken an initiative to establish a maritime conclave, a maritime
management conclave collective in Gandhinagar, on which we are going to do a conclave on 11th and 12th of December, where the scholars from all over the world will discuss and present their views on the maritime connections of India and other countries. 11 και 12 Δεκεμβρίου, just to mention that 11 και 12 Δεκεμβρίου θα γίνει μια κολεκτίβα που προέρχεται από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό της Ινδίας για τις σχέσεις της Ινδίας με τις υπόλοιπες χώρες σε επίπεδο θαλάσσιων μεταφορών. Greeks will participate as well, as far as I know. Οι Έλληνες όχι απλά θα συμμετέχουν, αλλά θα πρωταγωνιστήσουν, από όσο γνωρίζω, στη συγκεκριμένη κολεκτίβα. And we really hope that when you come back in Greece, you will have greater news to discuss also about this issue. Thank you so much. Thank you. Ευχόμαστε να έχετε ένα καλό βράδυ. Ελπίζουμε να πήρατε πληροφορίες που θα βοηθήσουν και κάποιους από τους συμπολίτες μας να δουν με μια καλή οπτική την Ινδία σε επίπεδο επιχειρηματικής ανάπτυξης. Υπάρχουν Έλληνες αγρότες, υπάρχουν γεωργοί, υπάρχουν παραγωγοί, οι οποίοι θέλουν να έχουν εξωστρέφεια. Με μεγάλη χαρά και το επιμελητήριο, το ελληνικό επιμελητήριο να σας βοηθήσει, αλλά και μάλιστα είμαστε στη διάθεσή σας και σαν εκπομπή να δώσουμε τις επαφές σας οποιοδήποτε χρειαστεί για να βοηθήσουμε την εξωστρέφεια, γιατί όπως είπαμε, πατριωτισμός είναι όταν δράς και όχι μόνο όταν σηκώνεις το λάβαρο, αλλά όταν δράς υπέρ του όφελους της πατρίδας σου. Ευχαριστούμε πολύ.